ως πηλαία μόλυντε άφθορε άχραντε, αγνή παρθένε Θεόν η Φεδέσποινα, η Θεολόγων της ανθρώπης, τη παραδόξου σου κοίηση ενώσασα, και την αποστήσαν φύση του γένους ημών, της ουρανής συνάψασα. Των απελπισμένων μόνη ελπίς και των πολεμουμένων βοήθεια, η έτοιμη αντίληψης των εισέ προστρεχόντων και πάντων των χριστιανών το καταφύγιον. Μη βδελήξει με των αμαρτωλών, των εναγήτων χρείς λογισμής και λόγης και πράξεσιν, όλων εμαυτόν αχρειώσαντα, και τι των ειδώνων του βίου ραθυμία γνώμης δούλων γενόμενων. Αλλός του φιλανθρώπου Θεού μήτηρ, φιλανθρώπος πλαχνίστητε επέμει το αμαρτωλό και ασώτο, και δέξε μου την νεκρή παροχηλαίων προσφερωμένης ιδέησιν, και το σόνιον και ημών δεσπότην και Κύριον, τη μητρική σου παρησία χρωμένη δυσόπισον, ή να ανοίξει καμή τα φιλάνθρωπα σπλάχνα της αυτού αγαθότητος, και παριδών μου τα αναρρύθμιτα πτέσματα, επιστρέψει με προς μετάνοιαν, και τον αυτού εντολών εργάτην δόκιμον αναδείξει με, και παρεσόν μια Υιός ελεήμων και συμπαθής και φιλάγαθος, εν με το παρόντι βίο θερμή προστάτης και βοηθός. Τα στον εναντίον εφόδους αποτυχίζουσα, και προς σωτηρίαν καθοδηγούσαμε, και εν το καιρό της εξόδου μου την αθλίαν μου ψυχήν περιέπουσα, και τα σκοτεινάς όψεις των πονηρών δαιμόνων πόρο αυτής απελάβνουσα. Εδέ τη φοβερά ημέρα της κρίσεως, της αιωνίου μεριωμένη κολάσεως, και της απορρίτου δόξης του σου Υιού και Θεού ημών, κληρονόμων με αποδεικνύουσα. Εις και τύχη μη δεσποινά μου, υπεραγία Θεοτόκε, δια της εις μεσητείας και αντιλήψεως, χαρίτη και φιλανθρωπία του μονογενού σου Υιού, του Κυρίου και Θεού και σωτήρος ημών Ιησού Χριστού, ο πρέπει πάσα δόξα, τιμή και προσκύνησης, συν το ανάρχο αυτού Πατρί και το Παναγίο και αγαθό, και ζώπιο αυτού πνεύματι, νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Και δώσει δέσποτα προς ύπνον απειούσι,
αμαρτίας και από πάσης σκοτεινής και νυχτερής συντυπαθίας. Αυσόντας ορμάς των παθών, σβέσον τα πεπειρωμένα βέλη του πονηρού, τα κατημόντων ιασκηνούμενα, τας δυσαρτώσιμων επαναστάσεις κατάστηλων και παγαιόντες και υλικόνιμο φρόνημα, ήμισον. Και δόρισε ημίν ο Θεός, γρήγορον νουν, σόφρον αλογισμόν καρδίαν ύφουσαν, ύπνον ελαφρόν και πάσης σατανικής φαντασίας απειλαγμένον. Διανάστησοντα ημάς εν το καιρό της προσευχής, εσκηρυμμένους εν τες εντολές σου, και τη μνήμη των σωτριμάτων εν εαυτής, απαράδραστον έχοντας. Πανήγιον ημίν της η δοξολογία χάρισε, εις το ημίν και ευλογεί και δοξάζει το πάντιμο και μεγαλοπρεπές όνομά σου, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Υπερδόξε, αϊπάρθενε, ευλογημένη Θεοτόκε, προσάγαγε την ημετέρα προσευχήν και έτησε να σώσει διά σου τας ψυχάς